Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 3 Μαρτίου του 2023. Θα κάνω μια αναφορά πάλι στο τέλος της εκπομπής για τα θέματα των τεμπών, της τραγωδίας. Να ξεκινήσουμε από την Ουκρανία. Καταρχάς να πούμε για το θέμα της Ουκρανίας. Ακούστε, εδώ παίζεται πραγματικά η ασφάλεια της ανθρωπότητας σε αυτόν τον πόλεμο. Δεν μπορούμε να μην λέμε τίποτα. Δεν γίνεται δηλαδή. Ακούσατε χθες ότι πάγωσαν οι Ρώσοι τη συμμετοχή τους στην συμφωνία New Start, που αφορά τους βαλιστικούς πυράβλους που φέρουν πυρηνικές κεφαλές, τον έλεγχό τους. Και τον πάγωσαν δείχνοντας ότι δεν θα πειθαρχήσουν σε αυτά που είχαν συμφωνήσει για τον έλεγχο ή θα παράξουν περισσότερες σε αυτή την τρέλα με τους πυρηνικούς εξοπλισμούς, και είπαν στους Αμερικανούς ότι αν αλλάξετε την πολιτική σας απέναντι στην Ουκρανία, εμείς θα επιστρέψουμε στην συμφωνία. Άρα πώς δεν θα μιλάμε για αυτά, δηλαδή γιατί θα μιλάμε, για τον καιρό? Λοιπόν, να πούμε ότι δήλωσαν σήμερα ο ιδιωτικός στρατός, η Βάγνερ, δήλωσαν ότι ελέγχουν πλέον το Μπαχμούτ. Από το κέντρο μάλιστα βάλαν και κάποιες σημαίες και κάποια τραγούδια εκεί. Είπαν ότι το έχουν περικυκλώσει. Είδα κάτι βίντεο, ανατείναξαν και κάποιες γέφυρες που θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για τη διαφυγή. Υπάρχουν αναφορές ότι των Ουκρανών υπερασπιστών της πόλης, υπάρχουν αναφορές που μιλούν για 5.500 υπερασπιστές Ουκρανούς που είναι ακόμα μέσα στην πόλη. Από ό,τι είδα 2-3 διαφορετικούς χάρτες, υπάρχουν ακόμα 1,5 δρόμος διαφυγής που πιθανόν εκτιμώ ότι τους αφήνουν για να φύγουν, γιατί ξέρετε στον πόλεμο και οι αιχμάλωτοι είναι πρόβλημα. Δηλαδή καλύτερα να φύγουν παρά να εχμαλωτήσεις, εννοώ να φύγουν, να αφήσουν τα όπλα τους και να φύγουν, παρά να εχμαλωτήσεις 5.000 ανθρώπους. Δημιουργούνται τεράστια προβλήματα φύλαξης, περίθαλψης, πού να τους πας, τεράστια προβλήματα. Φυσικά, εντάξει, κάποιους εχμαλώτους τους χρειάζονται γιατί κάνουν και τις ανταλλαγές εχμαλώτων, αλλά επαναλαμβάνω τώρα. Επίσης είδα ότι ο περιφερειάρχης της περιφέρειας του Χάρκοβο ανακοίνωσε ότι διέταξε την εκένωση της Κομόπολης Κουπιάνσκ, που είναι στα βόρεια, και δηλαδή στην περιφέρεια του Χάρκοβο, και ορισμένων γειτονικών χωριών. Κατήγγειλε μάλιστα ότι δέχθηκε η σφοδρά πυρά πυροβολικού η Κομόπολη, και για να προστατευτούν οι άνθρωποι και την εκένωσαν, πιθανότατα δεν ξέρω αν θα αμυνθούν εκεί, αλλά φαίνεται ότι έχει μπει στο στόχαστρο να την καταλάβουν οι Ρώσοι. Επίσης είχαμε κάτι άλλο πολύ σοβαρό. Το Μπριάνσκ είναι μια πόλη βόρεια, στα σύνορα, μέσα στο έδαφος της Ρωσίας, ρωσική πόλη, ανατολικά του Κιέβου. Παρεμπιπτόντως, ένας φίλος που είναι παραγωγός και σκηνοθέτης μου είπε ότι θα μας προμηθέσει ένα πρόγραμμα και θα μπορώ να δείχνω χάρτες όπως μιλάω. Οπότε τότε θα διευκολυνθούμε, μέχρι να πάρουμε αυτό το πρόγραμμα. Μου είπε ότι χρειάζεται 1-2 μέρες εκπαίδευση, και μετά, αν βρω χρόνο, από την επόμενη εβδομάδα, τη μεθεπόμενη, θα καθίσουμε να το πάρουμε, να το βάλουμε σε ένα λάπτοπ ή σε κάποια συσκευή τέλος πάντων, και θα σας δείχνω και πράγματα, οπότε θα έχουμε και καλύτερη εικόνα και φωτογραφικό υλικό και χάρτες. Το Μπριάνσκ λοιπόν εκενώνεται, και όχι το Κουμπιάνσκ. Το άλλο θέμα λοιπόν είναι το δεύτερο θέμα. Περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Ναι, τελειώσαμε. Ναι. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα είναι η δολιοφθορά που έγινε στο Μπριάνσκ. Το Μπριάνσκ είναι μια πόλη. Για να βάλουμε εδώ. Λοιπόν, 04. Ναι. Λοιπόν, το Μπριάνσκ είναι μια πόλη στο έδαφος της Ρωσίας. Εκεί, σύμφωνα με δημοσιεύματα, αλλά είχα και μια πληροφορία απευθείας από μια Ελληνίδα που ζει στη Ρωσία, στην περιοχή κοντά, και είπε ότι μπήκαν μέσα ειδικές δυνάμεις, μάλλον δολιοφθορείς, μέσα στο ρωσικό έδαφος, και χτύπησαν
κάποιες περιοχές, μάλιστα χτυπήθηκε λέει και σε ένα αυτοκίνητο, έχει μερικούς νεκρούς. Σήμανε συναγερμός και ο Πούτιν έκανε σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας και συζητά μετά από αυτό να κηρύξει τον πόλεμο στην Ουκρανία, γιατί μέχρι τώρα είπαμε ότι αυτό που κάνει είναι η λεγόμενη ειδική επιχείρηση, στρατηγική επιχείρηση. Εγώ να σου πω την ίδια, δεν ξέρω τι διαφορά έχει κηρύττω τον πόλεμο από το στέλνω 12 στρατικές στο έδαφος μιας άλλης χώρας. Κάπου νομικά, κάπου θα υπάρχει ένα ζήτημα. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω για ποιο λόγο, τι σημαίνει κηρύττω τον πόλεμο στην Ουκρανία. Επίσης, ο Μετβέντεφ δήλωσε ότι σε περίπτωση που δοθούν από νατοικές χώρες αεροσκάφη στην Ουκρανία, αυτό θα σημαίνει ότι το ΝΑΤΟ κηρύττει τον πόλεμο εναντίον της Ρωσίας. Αυτό είναι μια δήλωση, πιστεύω, που πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας. Επίσης, οι Αμερικανοί μετά από αυτή την επιχείρηση δολιοφθοράς μέσα στο έδαφος της Ρωσίας δήλωσαν ότι δεν παρέχουν πληροφορίες στους Ουκρανούς για το ρωσικό έδαφος. Δηλαδή, αν έκαναν κάτι τέτοιο οι Ουκρανοί, αποστασιοποιούνται οι Ρώσοι, οι Αμερικανοί δεν έχουν καμία σχέση. Αν έκαναν κάτι τέτοιο οι Ουκρανοί, λένε ότι εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με το θέμα. Πάντως και οι Ουκρανοί διαψεύδουν, δεν δέχονται ότι αυτοί που έκαναν τη δολιοφθορά ότι είχαν σχέση με το Ουκρανικό κράτος. Είναι ένα θέμα πάντως που πραγματικά έχει ενδιαφέρον να το παρακολουθήσουμε. Επίσης είχαμε και μία δήλωση του Λαυρόφ, ο οποίος είπε ότι η Ρωσία δεν θα ανεχθεί ξανά να κτυπιούνται, να ανατιναχτούν αγωγοί της οπουδήποτε και ότι αν γίνει αυτό θα λάβει τα μέτρα η Ρωσία να απαντήσει. Και ένα θέμα που θεωρώ ότι έχει πραγματικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, το κανάλι NBC, που ξέρετε μπορείτε να ψάξετε και να το δείτε όσο να το γνωρίζετε, είναι ένα τεράστιο παγκόσμιας εμβέλειας, έστειλε τον επικεφαλής του διεθνούς ρεπορτάζ στην Ταυρίδα, στην Κριμαία. Τον έστειλε, προφανώς πήρε την άδεια των Ρώσων και έκανε ρεπορτάζ, έκανε και στη Σεβαστόπολη ρεπορτάζ, εκεί που είναι η βάση, η ναυτική βάση, η έδρα του στόλου του Ευξήνου Πόντου, του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου, και έκανε ένα δημοσίευμα στο οποίο αναφέρει ότι στην Κριμαία όλοι είναι Ρώσοι, όλοι αισθάνονται Ρώσοι, και μάλιστα ανέφερε ο δημοσιογράφος ότι με ποια λογική θέλει να καταλάβει η Ουκρανία, να ανακαταλάβει τέλος πάντων, ή να απελευθερώσει με τη δικιά της λογική μια περιοχή η οποία κατοικείται εξ ολοκλήρου από Ρώσους. Δεν άρεσε στους Ουκρανούς αυτό το δημοσίευμα και πάντως έκανε μεγάλη εντύπωση, και αυτό που προκαλεί προβληματισμό είναι πώς έγινε αυτό το πράγμα. Δηλαδή υπάρχει τίποτα πολιτικό από πίσω, ενώ από τις ΗΠΑ κάποιο κανάλι προσπαθούσε να δώσει κάποιο μήνυμα. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν το γνωρίζω. Αν ξέρει κανείς κάτι, ας μας το πει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα λέει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής συνεχίζουν να ανησυχούν για το ενδεχόμενο αποστολής όπλων από την Κίνα στην Ρωσία. Οι ΗΠΑ θα ανακοινώσουν και ταυτόχρονα ανακοινώνουν και νέα βοήθεια, στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Αύριο οι ΗΠΑ θα ανακοινώσουν μονομερώς νέα βοήθεια στην Ουκρανία, προανήγγειλε ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου για στρατηγικά θέματα. Ο ίδιος διευκρίνησε ότι το πακέτο αυτό θα συμπεριλαμβάνει πρωτίστως πυρομαχικά για συστήματα που διαθέτουν ήδη οι Ουκρανοί, αναφερόμενος ιδίως στα συστήματα πολλαπλών πυράβλων HIMARS. Ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ δεν έδωσε περισσότερες λεπτομέρειες για το θέμα. Η ανακοίνωση συμπίπτει με την επίσκεψη στο Λευκό Οίκο του καγκελάριου της Γερμανίας, του Όλαφ Σόλτς. Η Δύση, να θυμίσουμε ότι η Δύση υποσχέθηκε στον Ζελένσκι να επιταχύνει τις παραδόσεις όπλων και πυρομαχικών για να βοηθήσει τις ουκρανικές δυνάμεις να αποθήσουν τη νέα επίθεση που εικάζεται ότι προετοιμάζουν τα στρατεύματα της Ρωσίας. Πρόσφατα η Ευρωπαϊκή Ένωση ανακοίνωσε
ότι αναλαμβάνει πρωτοβουλία να προμηθεύσει κατεπηγόντως με οβίδες 155 χιλιοστών το ουκρανικό πυροβολικό. Πάμε τώρα στο θέμα της Κίνας. Το ενδεχόμενο η Κίνα να προμηθεύσει με όπλα τη Ρωσία παραμένει στο τραπέζι. Ο εκπρόσωπος λοιπόν του Λευκού Οίκου, ο κύριος Κίρμπι, δήλωσε ότι η Αμερικανική κυβέρνηση, μολονότι δεν έχει καμία ένδειξη ότι η Κίνα έχει πάρει απόφαση να προμηθεύσει τη Ρωσία με όπλα για να χρησιμοποιηθούν στον πόλεμο στην Ουκρανία, θεωρεί ότι το ενδεχόμενο αυτό παραμένει στο τραπέζι για τους Κινέζους. Πιστεύουμε ότι η απόφαση αυτή δεν θα ήταν προς το συμφέρον της Κίνας και θα αμαύρωνε τη διεθνή φήμη της, στην οποία δίνει μεγάλη σημασία το Πεκίνο, είπε ο Τζον Κίρμπι στη διάρκεια ενημέρωσης δημοσιογράφων στο Λευκό Οίκο. Υπενθύμησε ακόμη ότι οι ΗΠΑ έχουν εκφράσει στην Κίνα την ανησυχία τους με διάφορα κανάλια. Οι ΗΠΑ έχουν αποδεθεί σε ευρείας κλίμακας διπλωματική επίθεση, προειδοποιώντας την Κίνα εναντίον της χορήγησης οποιασδήποτε θανατηφόρας στρατιωτικής βοήθειας στη Ρωσία, εξέλιξη που οι ειδικοί τονίζουν ότι θα άλλαζε τα δεδομένα σε αυτή την ένοπλη σύραξη που έχει μπει στο δεύτερο χρόνο της. Το Πεκίνο διέψευσε έντονα τις αμερικανικές κατηγορίες που διατυπώθηκαν κυρίως διαστόματος του διοικητή της CIA, του κυρίου William Burns. Για το θέμα της προμήθειας και η Αυστραλία ασκεί πιέσεις, τέλος πάντων διαμαρτύρεται στην Κίνα να μην δώσει όπλα στην Ρωσία. Η Υπουργός Εξωτερικών της Αυστραλίας, η Penny Wong, έθεσε το ζήτημα αυτό στον Κινέζο ομόλογό της στο πλαίσιο της Συνόδου των Υπουργών Εξωτερικών των κρατών μελών της G20 στην Ινδία και μάλιστα του τόνισε ότι για τον πόλεμο αυτόν ευθύνεται η Ρωσία και δεν πρέπει η Κίνα να γίνει στην ουσία συνένοχος, περιμένει υπευθυνότητα. Λοιπόν, αυτά και για τα θέματα της Κίνας και να πάμε τώρα σε ένα θέμα που πιστεύω ότι αφορά και μας ενδιαφέρει και την Κύπρο και την Ελλάδα. Λοιπόν, ο κύριος Μπλίνκεν έκανε δηλώσεις που σχετίζονται με τον πόλεμο πάλι, αλλά επαναλαμβάνω έκανε μία αναφορά που τουλάχιστον εμάς που μας συμφέρει μπορούμε να πούμε ότι εννοούσε και την Τουρκία. Τυχόν μη τιμωρία της Ρωσίας θα επιτρέψει αντίστοιχη δράση, θα ενθαρρύνει και άλλες επιθετικές χώρες. Προειδοποίηση με πολλούς αποδέκτες απίφθινε την Παρασκευή από την Ινδία ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν, τονίζοντας ότι αν η Ρωσία δεν τιμωρηθεί για όσα κάνει στην Ουκρανία, μπορεί να αποθρασινθούν και άλλες χώρες. Ποια άλλη χώρα κάνει επιθετικές ενέργειες? Μόνο η Τουρκία. Εγώ δεν ξέρω άλλη χώρα να εισβάλλει στο έδαφος άλλης χώρας. Μία είναι η Ρωσία, δεύτερη είναι η Τουρκία. Εάν επιτρέψουμε στη Ρωσία να δρά με ατιμωρησία για να κάνει ό,τι κάνει στην Ουκρανία, αυτό θα αποτελέσει μήνυμα παντού ότι μπορούν να γλιτώνουν και άλλοι με ό,τι κάνουν, άλλοι που κάνουν αντίστοιχες ενέργειες. Ανέφερε χαρακτηριστικά ο Αμερικανός Υπουργός. Ο κ. Μπλίνκεν εξήγησε ότι χώρες πέρα και μακριά από την Ευρώπη εστιάζουν εξίσου στον πόλεμο στην Ουκρανία με αυτές της ίδιας Υπήρου, επειδή γνωρίζουν ότι μπορεί να υπάρξουν και αλλού συνέπειες αν επιτραπεί στη Ρωσία να συνεχίσει ατιμόρυτη να πράττει όσα πράττει. Η προειδοποίηση Μπλίνκεν απηχεί και τη δήλωση που είχε κάνει ο ίδιος στην Αθήνα κατά τη συνάντησή του με τον Έλληνα ομόλογό του, τον κύριο Νίκο Δένδια, πριν από 10 μέρες, όταν είχε στείλει μήνυμα με αποδέχτη την Τουρκία, λέγοντας ότι εάν το επιτρέψουμε αυτό να συνεχιστεί με ατιμωρησία, θα ανοίξουμε ένα κουτί Πανδώρας ανά τον κόσμο, όπου θα εφαρμόζεται το δίκαιο του δυνατού και οι δυνητικά επιτιθέμενοι θα λένε ότι αφού τη γλιτώνει η Ρωσία, μπορεί να τη γλιτώσουμε κι εμείς. Και αυτό δεν είναι ένα μέλλον που θέλουμε για τον κόσμο, είπε ο κύριος Μπλίνκεν. Ο κύριος Μπλίνκεν μιλούσε την Παρασκευή, σήμερα δηλαδή, στο διάλογο στο Νέο Δελχή με θέμα όπου συμμετείχαν αυτοπροσώπως όλοι οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ινδίας, της Ιαπωνίας, της Αυστραλίας και των ΗΠΑ. Σχετικά με την ομάδα αυτή, την Quad, ο κύριος Μπλίνκεν είπε ότι πιστεύει ότι μπορεί να αποτελέσει μια δύναμη για καλή και θετική δράση. Από το Reuters είναι αυτό το ρεπορτάζ, το δημοσίευμα, όμως να πούμε και κάτι. Ενώ τα λέει αυτά ο κύριος Μπλίνκεν, τα είπε και στην Αθήνα, τα είπε και από το Νέο Δελχή,
η Τουρκία διατηρεί στρατεύματα κατοχής στην Κύπρο, διατηρεί στρατεύματα κατοχής σε 4 περιοχές στη Συρία, όπου οι σημαίες της Τουρκίας είναι στα επίσημα κτίρια του κράτους της Συρίας, σημαίες της Τουρκίας, όπου η γλώσσα της Τουρκίας διδάσκεται ως επίσημη γλώσσα, όπου τα παιδιά διδάσκουν την ιστορία της Τουρκίας, τα παιδιά των κατεχόμενων περιοχών. Προχθές κτύπησαν με μη επανδρωμένο αεροσκάφος ένα αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε ένας αξιωματούχος της περιοχής Σιντζάρ, όπου κατοικούν Κούρδοι Γεζιντοί στο βόρειο Ιράκ. Στο βόρειο Ιράκ συνεχίζει τους βομβαρδισμούς και τις επιθέσεις, οπότε κάποια στιγμή δεν θα πρέπει και η διεθνής κοινότητα, αυτή που ευαγγελίζεται τις αρχές της δημοκρατίας, της σεβασμού των συνόρων, κάποιος δεν θα έπρεπε να κατονομάσει για την Τουρκία? Γιατί λοιπόν μόνο τη Ρωσία? Ασφαλώς τη Ρωσία οριζοντίως, καθέτως, αλλά και πλαγίως την καταδικάζουμε. Εκτός των άλλων, γιατί αυτό μας εξυπηρετεί και τα εθνικά μας συμφέροντα. Την Τουρκία δεν θα πρέπει να την καταδικάσει κανένας ξένος. Άρα να τα λέμε, κύριε Μπλίνκεν, ότι θα ενθαρρύνει κι άλλους, αλλά να λέμε, να, όπως για παράδειγμα την Τουρκία, την οποία την καταδικάζουμε. Κάποιος πρέπει να την καταδικάσει και αυτήν. Λοιπόν, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό θέμα. Επειδή κάνουμε συχνά αναφορές για τα πυρηνικά όπλα, σύμφωνα με το Bloomberg, η Ρωσία κάνει τεράστιες εξαγωγές ουρανίου στην Κίνα και αυτό προκαλεί φόβο για νέα κούρσα εξοπλισμών. Προσέξτε τι λέει, μετά είναι μεγάλο το άρθρο, θα πούμε μόνο μερικά κομμάτια. Οι παραδόσεις ρωσικών πυρηνικών καυσίμων σε νέο κινέζικο αντιδραστήρα γύρουν τις ανησυχίες των ΗΠΑ σχετικά με τη δυνατότητα παραγωγής πλουτονίου, με το οποίο μπορεί να κατασκευαστούν πυρηνικά όπλα. Την ίδια μέρα τον Δεκέμβριο, όταν Κινέζοι και Αμερικανοί διπλωμάτες δήλωναν ότι είχαν πραγματοποιήσει επικοδομητικές συνομιλίες για να μειώσουν τις στρατιωτικές εντάσεις, Ρώσοι μηχανικοί την ίδια μέρα παρέδιδαν ένα τεράστιο φορτίο πυρηνικών καυσίμων σε ένα απομακρυσμένο νησί μόλις 220 χιλιόμετρα από τη βόρεια ακτή της Ταϊβάν, σύμφωνα με ρεπορτάζ του Bloomberg. Ο λεγόμενος αντιδραστήρας ταχείας αναπαραγωγής της Κίνας στο νησί Τσανμπιάο είναι μία από τις πυρηνικές εγκαταστάσεις που τραβά περισσότερα τα βλέμματα στον κόσμο. Οι αξιωματούχοι των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών προβλέπουν ότι όταν αρχίσει να λειτουργεί φέτος ο αντιδραστήρας αυτός, θα παράγει πλουτόνιο που θα μπορούσε να βοηθήσει το Πεκίνο να τετραπλασιάσει το απόθεμα κεφαλών του τα επόμενα 12 χρόνια. Αυτό θα επέτρεπε στην Κίνα να ανταποκριθεί στα πυρηνικά οπλοστάσια που αναπτύσσουν επί του παρόντος η ΗΠΑ και η Ρωσία. Δηλαδή να γίνει μία τρίτη μεγάλη πυρηνική δύναμη, γιατί προς το παρόν δεν είναι. Τώρα όσο μιλάμε βλέπω, εξελίξεις έχουμε στην Τουρκία, η Αξενέρ κατά πάσα πιθανότητα γύρισε ανάποδα το τραπέζι των 6, θα το πούμε, είναι το θέμα μας αυτό, θα το πούμε τότε, αλλά βλέπω τώρα ότι υπάρχουν αντιδράσεις. Γιατί μου έρχονται απευθείας κάποια ζητήματα, με κάποιο τρόπο μου έρχονται και τα... Είναι απολύτως πιθανό αυτό το πρόγραμμα να είναι καθαρά πολιτικό, είπε στο Bloomberg ο Πάβελ Πόντβινγκ, πυρηνικός αναλυτής στο Ινστιτούτο Έρευνας Αφοπλισμού των Ηνωμένων Εθνών με έδρα τη Γενέβη. Ένα πράγμα που μου προκαλεί ανησυχία είναι ότι η Κίνα σταμάτησε να αναφέρεται στις ποσότητες αποθεμάτων πλουτονίου που έχει. Δεν αποτελεί ατράντεχτη απόδειξη, αλλά σίγουρα αυτό δεν είναι καλό σημάδι. Η αυξανόμενη ικανότητα της Κίνας να επεκτείνει τα ατομικά της όπλα, να τα αυξήσει δηλαδή, έρχεται καθώς η τελευταία εναπομείνασα συνθήκη που περιορίζει τα στρατηγικά αποθέματα των ΗΠΑ και της Ρωσίας βρίσκεται στα πρόθυρα της κατάρρευσης, η New Start που είπαμε, εν μέσω αντιπαράθεσης για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Ο Ρώσος πόλεμος Βλαντιμίρ Πούτιν ανακοίνωσε στις 21 Φεβρουαρίου ότι η Ρωσία παγώνει, αναστέλει τη συμμετοχή της στη συμφωνία New Start, μια απόφαση που ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν καταδίκασε και τη χαρακτήρισε ως μεγάλο λάθος. Σε μια τηλεδιάσκεψη στις 30 Δεκεμβρίου, ο Πούτιν είχε πει στον Κινέζο πρόεδρο Σι Τζινπίνγκ ότι η αμυντική και στρατιωτική τεχνολογική συνεργασία
έχει ιδιαίτερη θέση στις σχέσεις των δύο χωρών. Σαφώς η Κίνα υποφελείται από τη ρωσική υποστήριξη. Δήλωσε στο Bloomberg η Χάνα Νότε, Γερμανίδα εμπειρογνώμονας για τον έλεγχο των όπλων. Ο κίνδυνος για το Πεκίνο είναι ότι οι ΗΠΑ μπορεί να επεκτείνουν το δικό τους απόθεμα ως απάντηση στη συσσόρευση από την Κίνα, καθώς και να προχωρήσουν στην κατάργηση των συνδικών ελέγχων των εξοπλισμών από το Κρεμλίνο και η διαφθορά θα αυξηθεί ξανά, είπε. Δηλαδή θα φύγουμε εντελώς πέρα από κάθε έλεγχο. Τώρα υπήρχε ο έλεγχος με την New Start μεταξύ Ουάσιγκτον και Μόσχας. Τώρα η Μόσχα παγώνει τη συμμετοχή της. Δίνει πυρηνικά καύσιμα στην Κίνα. Αυτό δημιουργεί ανησυχία στην Ουάσιγκτον, η οποία και αυτή θα σπεύσει να αυξήσει τα δικά της αποθέματα σε πυρηνικά όπλα. Δηλαδή πάλι εκτός ελέγχου. Αντί να πάμε μπροστά τον 21ο αιώνα, πηγαίνουμε πίσω. Αξιωματούχοι του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ έχουν επανειλημμένα σημάνει συναγερμό για τις φιλοδοξίες της Κίνας για πυρηνικά όπλα από τότε που εξέδωσαν έκθεση το 2021 στο Κογκρέσο. Οι στρατιωτικοί σχεδιαστές εκτιμούν ότι το CFR 600 είναι έτοιμο να παίξει κρίσιμο ρόλο στην αύξηση του αποθέματος κεφαλών της Κίνας σε 1.500 έως το 2035 από 400 που υπολογίζονται σήμερα. Το CFR 600 είναι ο αντιδραστήρας στο νησί αυτό που προανέφερα. Αξιωματούχοι του Πενταγώνου πάλι λένε ότι η ρωσική κρατική εταιρεία Rosatom τροφοδότησε στις 12 Δεκεμβρίου με 6.477 κιλά ουρανίου ένα ατομικό πρόγραμμα που θα μπορούσε να αποσταθεροποιήσει τη στρατιωτική ισορροπία της Ασίας, όπου υπάρχουν αυξανόμενες τάσεις για την Ταϊβάν και για τον έλεγχο της νότιας Συνικής θάλασσας. Το Πεκίνο διαθέτει λίγα μέσα για να αυξήσει τα αποθέματα πλουτονίου για πυρηνικά όπλα μετά το κλείσιμο του αρχηγού προγράμματος παραγωγής της στη δεκαετία του 1991. Να πούμε το τελευταίο, η Κίνα απορρίπτει τις ανησυχίες των ΗΠΑ. Το Κινησικό Υπουργείο Εξωτερικών δήλωσε ότι η Κίνα εκπλήρωσε αυστηρά τις υποχρεώσεις της για μη διάδοση των πυρηνικών όπλων και υπέβαλε οικειοθελώς μέρος των μη στρατιωτικών πυρηνικών δραστηριοτήτων στο Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας Ταν Κεφέι είπε στις 23 Φεβρουαρίου ότι οι ΗΠΑ επανειλημμένα προέβαλαν την πυρηνική απειλή της Κίνας ως δικαιολογία για να επεκτείνουν το δικό του στρατηγικό οπλοστάσιο, ενώ η Κίνα διατήρησε μια αμυντική πολιτική που δεν περιλαμβάνει την πρώτη χρήση πυρηνικών όπλων. Αυτό υπήρχε και στο παρελθόν. Τώρα η Κίνα λέει ότι δεν θα είμαστε εμείς εκείνοι που θα χρησιμοποιήσουμε πρώτη πυρηνικά όπλα. Τώρα, αν ξεφύγει ο έλεγχος, να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι οι ολιγάρχες στην Ουκρανία. Ξέρετε, είναι το φαινόμενο των ολιγαρχών, γνωρίζουμε ότι είναι έντονο στη Ρωσία. Υπάρχουν δεκάδες ολιγάρχες με δισεκατομμύρια. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο στην Ουκρανία, αλλά και εκεί υπάρχει τέτοιο φαινόμενο. Η διαφθορά και η επιρροή των ολιγαρχών στην πολιτική και τη δικαιοσύνη αποτελεί ένα ακόμη εμπόδιο στο δρόμο της Ουκρανίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να ξεπεραστεί. Στην τελευταία επίσκεψή του στις Βρυξέλλες, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι εξέφρασε την ελπίδα να αρχίσουν εντός του έτους διαπραγματεύσεις για την ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι έχουν τονίσει επανειλημμένα ότι ο δρόμος της Ουκρανίας προς το κλειστό κλαμπ των 27 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης περνάει μέσα από την αποτελεσματική καταπολέμηση της διαφθοράς και κυρίως την αναχέτηση, τον περιορισμό των ολιγαρχών. Σε αυτό το πλαίσιο η Ουκρανική κυβέρνηση έχει ψηφίσει το 2021 ένα νόμο για την αποολιγαρχοποίηση της χώρας, θεσπίζοντας παράλληλα ένα μητρό ολιγαρχών υπό την αιγίδα του Εθνικού Συμβουλίου Ασφαλείας και Άμυνας. Με ποια αποτελέσματα? Στο ερώτημα καλείται να απαντήσει η αποκαλούμενη Επιτροπή της Βενετίας του Συμβουλίου της Ευρώπης, ένα συμβουλευτικό όργανο υψηλού κύρους στο οποίο συμμετέχουν επιφανείς συνταγματολόγοι. Ολιγάρχες, σύμφωνα με τη νέα Ουκρανική νομοθεσία, θεωρούνται όσοι εκπληρώνουν τουλάχιστον 3 από τα εξής 4 κριτήρια. Πρώτον, διαθέτουν περιουσία που ξεπερνά τα $80 εκατομμύρια. Δεύτερον, ασκούν πολιτική επιρροή. Τρίτον, ελέγχουν μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και τέταρτον, κατέχουν επιχειρήσεις μονοπωλιακού χαρακτήρα σε κομβικούς κλάδους της οικονομίας. Όσοι καταγράφονται στο Μητρό Ολιγαρχών υποχρεούνται να καταθέτουν κάθε χρόνο ειδική φορολογική δήλωση με κριτήρια εξίσου αυστηρά, όπως και οι κυβερνητικοί αξιωματούχοι. Δεν επιτρέπεται να συμμετέχουν στη χρηματοδότηση πολιτικών κομμάτων, ούτε στις διαδικασίες για ιδιωτικοποίηση κρατικών επιχειρήσεων.
Παραδοσιακά, ο φαύλος κύκλος της διαφθοράς στην Ουκρανία ακολουθούσε την εξής πορεία. Ολιγάρχες χρηματοδοτούσαν συνήθως εν κρυπτό συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις για να περάσουν την ομοθεσία της αρεσκίας τους, κάτι μου θυμίζει αυτό, μεγιστοποιώντας παράλληλα τα επιχειρηματικά τους κέρδη. Αλλά ο νόμος κατά των ολιγαρχών που ψηφίστηκε το 2021 με πρωτοβουλία Ζελένσκι φαίνεται ότι αρχίζει να αποδίδει καρπούς. Το περασμένο καλοκαίρι ο Ρινάτ Αχμέτοφ, ο πλουσιότερος επιχειρηματίας της χώρας και ιδιοκτήτης πολυάριθμων μέσων μαζικής ενημέρωσης, παρέδωσε τις τηλεοπτικές άδειες και άδειες εκπομπής που διέθετε. Αλλά και ο πρώην πρόεδρος της Ουκρανίας και είναι επικεφαλής του κόμματος Ευρωπαϊκή Αλληλεγγύη, Πέτρο Ποροσένκο, αποχώρησε από το τηλεοπτικό δίκτυο που κατήχε, ή τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Την αποχώρησή του από την ενεργό πολιτική ανακοίνωσε και ο δισεκατομμυρίουχος Βαντίμ Νοβίνσκι. Υπάρχουν και άλλα που αφορούν, είναι περιπτώσεις, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε. Πάντως, εάν όντως η κυβέρνηση Ζελένσκι ξεκίνησε από το 2021 πριν τον πόλεμο να θέσει έναν περιορισμό και μάλιστα να μην έχουν τη δυνατότητα να παρεμβαίνουν στην πολιτική ζωή του τόπου, είτε μέσα από τα μέσα βασικής ενημέρωσης, είτε μέσα από τα κόμματα, τι να πω, είναι ένα προχωρημένο σχέδιο που μακάρι να το είχαμε και εμείς. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, είχαμε πει ότι, εντάξει, μπορεί να ήταν και λάθος η εκτίμηση, έτσι, εννοώ η δικιά μου εκτίμηση. Είχα διαβάσει στη Σύνοδο Κορυφής της Μαδρίτης του ΝΑΤΟ, την τελευταία είχα διαβάσει 2-3 άρθρα Τούρκων διπλωματών, πρέσβεων επιτιμή, ο οποίος μάλιστα ο Ναμίκταν έχει υπηρετήσει και στην Ουάσιγκτον, αν δεν κάνω λάθος, οι οποίοι περιέγραφαν με ακρίβεια τους διπλωματικούς ελιγμούς που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής για να μην βάλουν μέσα στην αίθουσα το ΝΑΤΟ το πρόβλημα που είχε η Τουρκία με τις δύο σκανδιναβικές χώρες, να τους αφήσουν απ' έξω, να υπογράψουν ένα πρωτόκολλο και πλέον το ζήτημα της ένταξης των δύο χωρών αυτών ή τέλος πάντων τα προβλήματα που επικαλείται η Τουρκία να μην είναι πρόβλημα του ΝΑΤΟ, αλλά να είναι πρόβλημα της Τουρκίας με αυτές τις δύο χώρες. Και όπως ξέρετε, αυτό το πρόβλημα συνεχίζεται, παρότι η Φινλανδία φαίνεται ότι, επειδή δεν υπάρχουν και πολλοί ούτε γκουλενιστές ούτε Κούρδοι στην Φινλανδία, η Σουηδία ήταν παραδοσιακά μια χώρα που είχε ανοιχτές τις πόρτες της σε όλους τους αντιφρονούντες σε όλο τον κόσμο, δεν το έκανε στοχευμένα για την Τουρκία δηλαδή, και υπάρχουν εκεί και αρκετοί Κούρδοι και αρκετοί γκουλενιστές. Εκεί λοιπόν αυτό το πρωτόκολλο που υπέγραψαν έξω από την αίθουσα της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ, η Τουρκία διατείνεται ότι η Σουηδία δεν έχει κάνει αυτά που προβλέπονται στο πρωτόκολλο και έτσι υπάρχει ένα πρόβλημα στην είσοδο της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Έρχονται λοιπόν τώρα τα πολιτικά κόμματα στην Σουηδία και επιρρύπτουν ευθύνες στην κυβέρνηση, γιατί δέχθηκε να γίνει αυτό το πρόβλημα διμερές της Τουρκίας και της Σουηδίας, ενώ έπρεπε να είναι ένα πρόβλημα της Τουρκίας και του ΝΑΤΟ. Και να σας πω την αλήθεια, τώρα που το ξανασκέφτομαι, θεωρώ ότι μπορεί να έκαναν ένα ελιγμό οι ΗΠΑ και να μην έβαλαν το πρόβλημα μέσα στο ΝΑΤΟ, αλλά το σωστό για τη Σουηδία θα ήταν αυτό. Να πει, εγώ κύριοι, καταθέτω την αίτησή μου, άμα θέλετε με παίρνετε, άμα θέλετε δεν με παίρνετε. Τι με βάζετε εμένα να συνεννοηθώ με την Τουρκία? Ξέρει κανείς τι σημαίνει να συνεννοείσαι με την Τουρκία, που δίνεις το χέρι σου και σου λείπει ολόκληρος ο ώμος? Και βλέπω αυτό το προβληματισμό, και επειδή είχα πει στην αρχή ότι είναι ένα θέμα που εγώ είχα μιλήσει με τα καλύτερα λόγια για τους Αμερικανούς διπλωμάτες, τελικά φαίνεται ότι αυτό ήταν εις βάρος της Σουηδίας. Έπρεπε το θέμα αυτό να λυθεί από το ΝΑΤΟ, μεταξύ ΝΑΤΟ και της Τουρκίας. Και αν θέλει η Τουρκία, ας συναλλάσσεται με το ΝΑΤΟ. Γιατί βάλαν την Τουρκία να συναλλάσσεται ή τέλος πάντων να διαπραγματεύεται με τη Σουηδία, εκτός και αν κάποιοι στο ΝΑΤΟ είχαν αποθυμένα με τη Σουηδία και ήθελαν να την κάνουν να υποστεί και αυτή τη βάσανο, να γνωρίσει τι θα πει να συνδιαλέγεσαι, να συναλλάσσεσαι και να διαπραγματεύεσαι με Τούρκους. Αν έγινε γι' αυτό, εντάξει. Αλλιώς όμως έπρεπε να λυθεί αλλιώς το πρόβλημα. Και πάμε σε ένα θέμα το οποίο πραγματικά ήταν τεράστια έκπληξη για μένα.
χειροτονήθηκε πρόσφατα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ορθόδοξος ιερέας, ο πρώτος Κούρδος ορθόδοξος ιερέας, τουλάχιστον στη νεότερη περίοδο. Λοιπόν, πραγματικά ήταν μια έκπληξη. Για να δούμε τι λέει το σχετικό δημοσίευμα. Λοιπόν, από τη Ρομφαία. Με την ευλογία του Παναγιωτάτου και Καθολικού Πατριάρχη Γεωργίας Κυρίου Ηλία του Δευτέρου, ο ιεροδιάκονος Μαδαεύς Μαάμντι χειροτονήθηκε ιερέας από τον επίσκοπο Σάβα της επαρχίας Βόρειας Αμερικής της Γεωργιανής Εκκλησίας. Η χειροτονία του Μαδαέως, του πατρός Μαδαέως, τελέστηκε στο μοναστήρι της Αγίας Νίνας στην πολιτεία Μέριλαντ των ΗΠΑ. Αυτή είναι μία από τις πιο λαμπρές μέρες στη ζωή των σύγχρονων χριστιανών Κούρδων, αφού για πρώτη φορά εμφανίστηκε στην νεοσυσταθήσα ορθόδοξη κοινότητά τους ένας ιερέας, ο οποίος έχει την ευλογία να τελεί θείες λειτουργίες στην κουρδική γλώσσα. Ο επίσκοπος Σάβας, σε συνέντευξή του στο κουρδικό τηλεοπτικό κανάλι Ρουντάου, ανήκει στην οικογένεια Μπαρζανή, περιέγραψε το γεγονός ως εξής: «Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα που δείχνει ότι καμία εθνότητα δεν υπερτερεί των άλλων στην Ορθόδοξη Εκκλησία, γιατί η Αγία Γραφή λέει ότι δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ Εβραίων, Ελλήνων, Ρωμαίων και εκπροσώπων άλλων λαών. Είμαστε όλοι ένα εν Θεό. Αυτή είναι μια σημαντική ιστορική ημέρα, γιατί οι Κούρδοι έχουν πλέον τον πρώτο τους κληρικό, έναν ιερομόναχο, που εργάζεται σκληρά για τη διάδοση του Ευαγγελίου του Κυρίου Ιησού Χριστού. Ο πατήρ Μαδαεύς μετέφρασε και δημοσίευσε τα πρώτα χριστιανικά κείμενα στα κουρδικά, Κουρμάντζι και Σοράνι. Κουρμάντζι είναι μία διάλεκτος που ομιλείται σε ένα κομμάτι, μικρό κομμάτι του Νοτιού Κουρδιστάν, του Βορείου Ιράκ, και σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του Βορείου Κουρδιστάν, δηλαδή του κατεχόμενου από την Τουρκία Κουρδιστάν. Τα Σοράνι ομιλούνται σε ένα μεγάλο κομμάτι του Νοτίου Κουρδιστάν και στο Ανατολικό Κουρδιστάν, δηλαδή στο Ιράν. Είναι στην περιοχή δηλαδή της Σουλεϊμανίγιας και μέσα στην Αρμπίλ σε μια περιοχή, και φυσικά, όπως είπαμε, σε κουρδικές πόλεις και περιοχές του Ιράν. Τον συγχαίρω και του εύχομαι να είναι μαζί του η χάρη και το έλεος του Θεού για να κάνει ακόμα περισσότερα για τους χριστιανούς Κούρδους και όχι μόνο. Για να μπορέσει να γίνει ένα παράδειγμα καλού ποιμένα για τον λαό του, κήρυκας της χριστιανικής πίστης μεταξύ των Κούρδων και οδηγός τους στην Εκκλησία του Χριστού. Ο ιερομόναχος Μαδαεύς γεννήθηκε στην Τυφλίδα σε οικογένεια Γεζίδη. Στην Γεωργία υπάρχουν πάνω από 50.000 Γεζίδη Κούρδοι στην Αρμενία, αλλά υπάρχουν και ορισμένα χωριά στη Γεωργία. Το 2002 μαζί με την οικογένειά του μετακόμισε στη Μόσχα, όπου ασπάστηκε τον χριστιανισμό και μετά το κάλισμα της καρδιάς του εισήλθε στην Ιεραποστολική Σχολή του Ιερομάρτυρος Δανιήλ Σισόεφ το 2009. Μετά το μαρτύριο του πνευματικού του, ο μετέπειτα ιερομόναχος Μαδαεύς γνώρισε τον Έλληνα γέροντα Διονύσιο Καλαμπόκα, ο οποίος αργότερα έγινε πνευματικός του πατέρας και διαρκής έμπνευση στην πορεία της ζωής του. Το 2014 έγινε μοναχός με το όνομα Μαδαεύς, του εγγονού του Νόε, που ήταν εγγονός του Νόε, του προπάτορα των λαών του Ανατολικού Ιράν, Μαδάι, από τους οποίους προέρχονται οι Μίδοι, ένας από τους οποίους είναι και ο κουρδικός λαός. Είναι μυδικός λαός. Την ίδια χρονιά μπήκε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, από το οποίο αποφοίτησε με άριστα το 2019. Το 2022 στην Τυφλίδα εκδόθηκαν τα πρώτα ορθόδοξα βιβλία που μεταφράστηκαν από τον πατέρα Μαδαέα σε δύο κουρδικές διαλέκτους, Κουρμάντζι και Σοράνι. Σήμερα ο ιερομόναχος Μαδαεύς είναι μεταπτυχιακός φοιτητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και συνεχίζει να μεταφράζει ορθόδοξα λειτουργικά και θεολογικά κείμενα. Λοιπόν, τώρα τι να πούμε, θέλετε να σας πω και δύο λόγια για τους Κούρδους. Η εθνογέννηση των Κούρδων ανάγεται στην αρχαία περσική αυτοκρατορία των Αχεμενιδών, 640 με 330 π.Χ., κλασική περίοδος δηλαδή. Εκείνη την εποχή η περσική αυτοκρατορία περιλάμβανε το σημερινό Κουρδιστάν, που είναι στο Ιράν, στο Ιράκ, στη Συρία και στην Τουρκία, στις σημερινές χώρες δηλαδή. Ο πληθυσμός αυτών των περιοχών ήταν ινδοευρωπαϊκής καταγωγής και μιλούσε ινδοϊρανική γλώσσα που αντιστοιχεί με την αρχαία ιρανική διάλεκτο.
Τα αρχαία Ιρανικά είναι ο κοινός πρόγονος των σύγχρονων κουρδικών διαλέκτων. Οι σύγχρονοι μελετητές πιστεύουν ότι οι Κούρδοι κατάγονταν από τους αρχαίους Γούτιους, τους Καρδούχους και σε μεγάλο βαθμό από τους Μίδους, οι οποίοι είναι αρχαίες Ιρανικές εθνότητες. Ιστορικά, οι Κούρδοι όπως και οι Ιρανικοί λαοί πίστευαν στον Ζωροαστρισμό. Αργότερα έχουμε και γνωστές ξεχωριστές περιπτώσεις προσιλητισμού τους στον χριστιανισμό, αλλά μετά τον αναγκαστικό εξισλαμισμό από το 600 μέχρι το 1000 μετά Χριστόν, ο κουρδικός λαός ασπάστηκε το Ισλάμ και ακολούθησε ακόμα και ακραία ισλαμιστικά κινήματα όπως ο Γεζιδισμός, ο Αλεβισμός και άλλα τάγματα των Σουφί. Εδώ ο Γεζιδισμός δεν είναι Ισλάμ, είναι μία μετεξέλιξη του Ζωροαστρισμού. Ο Αλεβιτισμός έχει σχέση με την αρχαία ελληνική φιλοσοφία και τα τάγματα των Σουφί είναι τα τάγματα των φιλοσόφων, οι σοφοί, τα οποία φυσικά έκαναν ένα πάντρεμα με το Ισλάμ και στις αρχές του 21ου αιώνα οι Κούρδοι άρχισαν να ασπάζονται μαζικά το χριστιανισμό και αυτό το φαινόμενο επεκτείνεται. Θα δούμε τι μορφή θα πάρει στο μέλλον. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα το ένατο, που είναι η Αξενέρ, όπως σας είπαμε. Όπως χθες είχαν οι 6, χθες 2 Μαρτίου, οι 6 είχαν συσκεφτεί για να ανακοινώσουν τον κοινό υποψήφιο πρόεδρο. Εκεί λοιπόν, ενώ οι 5 συμφώνησαν στο πρόσωπο του Κιλισδάρογλου, η Αξενέρ τα στήλωσε, τελικά υπέγραψε το κοινό ανακοινωθέν, είδα δηλαδή τις υπογραφές και των 6, αλλά δεν συμφώνησαν στο όνομα και είπαν να συσκεφτούν ξανά με τα πολιτικά γραφεία των κομμάτων τους οι 6 και να επανέλθουν στις 6 Μαρτίου να ανακοινώσουν, να πάρουν τελική απόφαση να ανακοινώσουν τον υποψήφιο. Βγήκε λοιπόν η Αξενέρ και τίναξε την μπάνκα στον αέρα, έκανε δήλωση και έκανε έκκληση στον Μανσούρ Γιαβάς και τον Εκρέμ Ιμάμογλου και είπε να πάρουν τις ευθύνες τους, να αναλάβουν τις ευθύνες τους για να έχουμε πλέον, να είναι κάποιος υποψήφιος από αυτούς. Προσέξτε τι μπορεί να συμβαίνει. Πιθανότητα να έχουμε και τρίτο υποψήφιο, δηλαδή Ερντογάν, Κιλισδάρογλου και Ιμάμογλου ή Μανσούρ Γιαβάς. Ο Κιλισδάρογλου μετά την αποτυχημένη σύσκεψη των 6 χθες συναντήθηκε με 2 αριστερά κόμματα που έχουν μια κάποια δύναμη. Έχει και το OK από τους Κούρδους, δηλαδή αν κατέλθει, παρά τη διάσπαση της Αξενέρ, θα δούμε. Εντάξει, μειώνονται πολύ οι πιθανότητες, αυξάνονται οι πιθανότητες να κερδίσει ο Ερντογάν και εδώ αποκαλύπτεται ποιος είναι ο λόγος που ο Ερντογάν δεν ανέβαλε τις εκλογές για ένα χρόνο όπως έλεγε τις πρώτες μέρες. Πιθανότατα, δεν έχουμε πληροφορίες, εκτιμήσεις κάνουμε, να γνώριζε τη στάση που θα τηρήσει η Αξενέρ. Οπότε σου λέει, αν διασπαστεί το μέτωπο των 6, ας κάνω τώρα τις εκλογές, θα τις κερδίσω. Ποιος θα αν διασπαστεί το μέτωπο, η Αξενέρ, το κόμμα της Αξενέρ έχει από 15 μέχρι 20%. Είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Εάν υπακούσουν όλοι αυτοί και πάνε στον Ερντογάν, ο Ερντογάν, ως τη δεύτερη Κυριακή, ο Ερντογάν πιθανότητα να είναι ο επόμενος πρόεδρος. Ποιο είναι το ζήτημα λοιπόν, γιατί αρνείται η Αξενέρ? Αρνείται διότι ο Κιλισδάρογλου, όπως είπαμε, είναι Κούρδος Ζαζά, είναι μια φυλή των Κούρδων και Αλεβίτης. Οι πρόγονοί του ήρθαν από το Χορασάν του Βορείου Ιράν, όπου είχαν πάει εκεί ως φύλακες, τους είχαν μεταφέρει επειδή ήταν πολεμιστές ως φύλακες, έμειναν εκεί, τώρα είναι περίπου 3-4 εκατομμύρια Κούρδοι στο Βόρειο Ιράν, όχι στην περιφέρεια του Κουρδιστάν. Το Ιράν έχει περιφέρεια Κουρδιστάν, δεν φοβάται τη λέξη όπως η Τουρκία. Και ήρθαν οι πρόγονοί του στο Ντερσίμ, εγκαταστάθηκαν εκεί, είναι Κούρδος Ζαζά, άρα υπάρχει το ρατσιστικό στην Αξενέρ. Ξέρετε, είπαμε ότι ο λύκος κι αν εγέρασε κι αν αυτά, ούτε τη γνώμη άλλαξε, ούτε την κεφαλή του, πώς το λένε. Αυτή είναι μεταμελημένη, υποτίθεται γκρίζος λύκος, μεταμελημένη, αλλά επειδή δίνει και λογαριασμό στους συντρόφους της, πώς είναι δυνατόν να πας τώρα σε γκρίζους λύκους και να πεις, ελάτε να προτείνουμε. Προσέξτε, αυτή είναι, οι γκρίζοι λύκοι είναι όλοι.
και Ισλαμιστές και Τούρκοι εθνικιστές. Τώρα λοιπόν κάνεις διπλό αμάρτημα. Και Κούρδο προτείνεις και Αλεβίτη. Θα δούμε πού θα πάει το πράγμα. Ήταν μια έκπληξη, αν και το είχαμε πει εδώ πριν από καιρό, ότι ίσως ο κρυφός άσος του Ερντογάν που θα τον βγάλει το μανίκι να είναι η Εξενέρ. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι το θέμα των τεμπών. Ακούστε. Έχω γράψει άρθρο τώρα για να μην το λέω απ' έξω και χάσω και τον ερμό μου. Όταν μεταδίδονταν οι εικόνες από τις καταρρεύσεις κτηρίων μετά το σεισμό της 6ης Φεβρουαρίου, πολλοί στην Τουρκία αλλά και αλλού είχαν πει ότι όπως κατέρευσαν τα κτίρια, κατέρευσε και η εικόνα που είχε χτίσει μεθοδικά ο Ερντογάν για την υπερ-20ετή διακυβέρνηση της χώρας από τον ίδιο και από το κόμμα του. Εκεί, στα συντρίμμια των κτηρίων, ανάμεσα στα οποία ήταν και η σωρή δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων, συνυπήρχε μέσα στα συντρίμμια η διαφθορά του πολιτικού συστήματος Ερντογάν, ΑΚΠ, ΜΕΧΑΠ, Μπαξελή. Η ασυδοσία των κατασκευαστών, χωρίς κανέναν έλεγχο από το κράτος και τους αρμόδιους θεσμούς, οδήγησε σε μια τραγωδία που δεν έχει προηγούμενο. Ο Ερντογάν, βλέποντας τα σχέδιά του για τις επικείμενες εκλογές να ανατρέπονται, έσπευσε να δημιουργήσει το αφήγημα που θα αναλάμβαναν να προβάλλουν οι πληρωμένοι κονδυλοφόροι τους στα ελεγχόμενα από τον ίδιο μέσα μαζικής ενημέρωσης, για να στρέψουν την οργή του κόσμου οπουδήποτε αλλού, εκτός από εκείνους που έχουν την ουσιαστική ευθύνη για την τραγωδία, δηλαδή από τον εαυτό του και από το κόμμα του. Όσον αφορά το αφήγημα, ήταν το εξής. Έλεγαν λοιπόν να επιχειρηματολογούν ως εξής οι κονδυλοφόροι τους. Ο σεισμός και ό,τι επακολούθησε ήταν υπόθεση του Αλλάχ. Ο Αλλάχ το θέλησε. Μπορούμε να τα βάλουμε με το Θεό. Ήταν το πεπρωμένο του καθενός και ως γνωστόν το πεπρωμένο φυγήν αδύνατον. Το λένε και οι Τούρκοι αυτό. Με τις μέρες ανέβασαν τους τόνους. Χαρακτήρισαν το σεισμό καταστροφή του αιώνα για να κρύψουν τις ευθύνες τους. Τόσο μεγάλο ήταν, δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα άλλο. Οι κανονικοί άνθρωποι στην Τουρκία χαρακτήρισαν τους κομματικούς και τα φερέφωνά τους στα ΜΜΕ στιγνούς εγκληματίες. Γιατί? Διακινώντας τα επιχειρήματα που επιλέχθηκαν από το Σαράι του Ερντογάν, προσπαθούσαν να κρύψουν τις εγκληματικές ευθύνες της κυβέρνησης και όλου του κύκλου των φορέων και των ανθρώπων που εμπλέκονται στον κατασκευαστικό τομέα, αποτέλεσμα το οποίο ήταν αυτά οι εικόνες που είδαμε στην Τουρκία με τα σπίτια να πέφτουν σαν χάρτινοι πύργοι. 22 μέρες μετά τον καταστροφικό σεισμό στην Τουρκία, η Ελλάδα βίωσε και αυτή μια ανίποτη τραγωδία. Με τοπική σύγκρουση τρένου στα Τέμπη, με δεκάδες νεκρούς, η συντριπτική πλειονότητα νέα παιδιά. Θα μου πείτε ότι άμα ήταν μεγάλη, εντάξει, τώρα είναι νέα, λέμε ότι ήταν νέα. Είναι περιττό να αναφερθούμε στα εγκληματικά λάθη και τις παραλήψεις δεκαετιών που οδήγησαν στο δυστύχημα. Αυτά τα ακούτε κάθε μέρα, τώρα εμείς δεν να πούμε τίποτα. Ο Σταθμάρχης πάντως ήταν ο τελευταίος τροχός της αμάξης. Τώρα δεν μπορεί να κρυφτεί ένα ολόκληρο σύστημα τόσες κυβερνήσεις πίσω από τον Σταθμάρχη. Ποιος τον έβαλε εκεί? Αλήθεια, ποιος τον πρότεινε? Το ψάξαμε? Οι δημοσιογράφοι δεν βλέπουν ποιος τον έβαλε? Ο μέσος όρος στο διαγωνισμό ήταν 42 έτη, αυτός είναι 59. Τι έγινε εκεί πέρα? Δεν υπάρχει πολιτικός δάκτυλος. Αν δεν ήταν αυτός, κάποια στιγμή θα ήταν κάποιος άλλος. Το δυστύχημα μας φώναζε από μακριά. Έρχομαι! Καιρό τώρα. Απλά δεν άκουγαν. Μπουκωμένα είναι τα αυτιά. Μόνο που δεν άκουγαν οι πολιτικοί, τα κόμματα, η δικαιοσύνη, οι κομματικοί παράγοντες του ΟΣΕ και της ΕΡΓΟΣΕ. Επίσης δεν άκουγαν το έρχομαι ούτε οι δημοσιογράφοι που κάνουν ρεπορτάζ στο Υπουργείο Μεταφορών δεκαετίες τώρα, ή αν το άκουγαν δεν το φώναζαν προς κάθε κατεύθυνση για να ασκήσουν πίεση και να το σταματήσουν οι υπεύθυνοι. Το έρχομαι. Όπως οι κανονικοί πολίτες της Τουρκίας, όχι οι κομματικοί, γιατί αυτή είναι άλλης τάξης ζήτημα, το βράδυ του σεισμού είδαν την εικόνα που είχε παρουσιάσει ο Ερντογάν για τον εαυτό του και για τα 21 χρόνια διακυβέρνησής του να καταρρέει, όπως είδαν οι κανονικοί Τούρκοι πολίτες την εικόνα του Ερντογάν να καταρρέει, άσους κομματικούς στην άκρη, έτσι και οι
κανονικοί πολίτες της Ελλάδας είδαν την εικόνα που είχαν δημιουργήσει για τους εαυτούς τους όλοι οι πρωθυπουργοί και τα κόμματα που κυβέρνησαν τη χώρα τουλάχιστον από το 2000 και εντεύθεν να καταραίει και να στριμώχνεται και να κατακαίγεται στα συντρίμμια των τρένων που συγκρούστηκαν στα Τέμπη. Και ό του θαύματος είδαμε τον Μαξίμου και την ελληνική κυβέρνηση να δημιουργεί και η ίδια, όπως έκανε το Σαράι του Ερντογάν, το δικό της αφήγημα για το δυστύχημα. Το βράδυ της Πέμπτης, τουλάχιστον 2 εξαπτέρυγα της κυβέρνησης που είδα εγώ, μπορεί να είναι πιο πολλοί, που θέλουν να λέγονται δημοσιογράφοι, παρουσίασαν το εξής αφήγημα. Προσέξτε. Ναυάγιο Εξπρές Σαμίνα με 81 νεκρούς στις 26 Σεπτεμβρίου του 2000. Ακολούθησε παρέμβαση της Κομισιόν για τήρηση ευρωπαϊκών κανόνων ασφαλείας στις θαλάσσιες μεταφορές και εκδόθηκε νέος σχετικός κανονισμός για τη θαλάσσια ασφάλεια, δηλαδή για σωσίβια και βάρκες κτλ. Και έτσι έχουμε ασφαλή ναυσιπλοεία. Τροχαίο δυστύχημα με μαθητές στα Τέμπη τις 3 Μαρτίου του 2003. 21 μαθητές νεκροί από ένα χωριό της Εμαθίας, το Μακροχώρι νομίζω. Το δυστύχημα που συντάραξε το Πανελλήνιο επιτάχυνε, λέει το αφήγημα έτσι, λες και δεν υπήρχε προγραμματισμός για τις σύραγγες. Επιτάχυνε την κατασκευή των σειράγγων στα Τέμπη και εφαρμόστηκαν μέτρα ασφαλείας στους δρόμους. Έτσι αποφεύθηκαν άλλα μεγάλα τροχαία ατυχήματα, δυστυχήματα. Τρίτον, πυρκαγιά στην Ηλία με 63 νεκρούς στις 24 Αυγούστου του 2007. Ακολούθησε ταχύτερη διαδικασία αποζημιώσεων, ιδρύθηκε το Ειδικό Ταμείο Αντιμετώπισης Εκτάκτων Αναγκών και πλέον γίνεται καθημερινή πρόγνωση για κίνδυνο πυρκαγιά σε κάθε νομό. Έτσι βελτιώθηκε το σύστημα μετά από εκείνη την τραγωδία. Λέει το αφήγημα. Πυρκαγιά στο Μάτι με 104 νεκρούς στις 23 Ιουλίου του 2018. Ακολούθησε σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για εκενώσεις οικισμών μέσω του κινητού τηλεφώνου του 112 που παίρνουμε το μήνυμα. Άρα άλλο ένα κέρδος από την τραγωδία του ματιού. Σιδηροδρομικό δυστύχημα στα Τέμπη με 57 νεκρούς τις 28 Φεβρουαρίου του 2023. Και ακολουθούν ευχολόγια να ληφθούν μέτρα για να μην ξαναζήσουμε τέτοιο δυστύχημα. Προσέξτε, αυτά τα είπαν χθες βράδυ, Πέμπτη. Παρασκευή πρωί, μια μεγάλη εφημερίδα, ό του θαύματος, παρουσίασε ακριβώς τα ίδια επιχειρήματα. Δηλαδή, επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος ήταν, τα είπε ο ένας, τα είπε ο άλλος, τα είπαν πολλοί και το πρωί τα είδαμε και στην εφημερίδα. Δηλαδή, συγγνώμη, είναι προφανές ότι αυτά ήταν κάποιος που ανέλαβε την επικοινωνιακή διαχείριση του δυστυχήματος, ότι είπε θα λέτε αυτά και ανέλαβαν οι άλλοι χωρίς να καθίσουν να αναλύσουν τι είναι αυτά που λέμε, να τα λένε. Για να δείτε παρακάτω. Δηλαδή, να σκεπάσουμε τις ευθύνες και να παρουσιάσουμε το δυστύχημα περίπου ως ευκαιρία για να ληφθούν μέτρα για έναν ασφαλή σιδηρόδρομο. Ποιος φωστήρας πρότεινε αυτή την επιχειρηματολογία? Ποιος ανέσχυντος και ασυναίσθητος μπορεί να σκέφτεται και αυτά τα επιχειρήματα και ποιος τα ενέκρινε? Όσο για αυτούς που τα διαδίδουν, καλά αυτοί έχουν πουλήσει προπολού την ψυχή τους. Από τότε που έπαψαν να έχουν τη δική τους γνώμη και να παπαγαλίζουν αυτό που τους λένε και αυτό που συμφέρει το κόμμα, προσέξτε, το κάθε κόμμα. Έτσι, όποιος κάνει στρατευμένη δημοσιογραφία δεν έχει τη δική του άποψη. Την ίδια ώρα που στο Μαξίμου κάποιοι φωστήρες επεξεργάζονταν το αφήγημα, την ίδια ώρα κάποια άλλα φυτάνια του Κουμουνδούρου που ξέχασαν ότι αυτή η κυβέρνηση 3,5 χρόνια διαχειρίστηκε με τον τρόπο που διαχειρίστηκε το θέμα της ασφάλειας των τρένων και είδαμε το αποτέλεσμα. Πριν από αυτούς 4,5 χρόνια τα διαχειρίζονταν αυτοί στο ΣΥΡΙΖΑ, στην Κομοδούρου. Αυτό το κάνουμε γαργάρα και ετοιμάζουμε σχέδιο δράσης για να δημιουργήσουμε ένα ισοδύναμο μάτι. Και όχι μόνο αυτό. Τι κάνουν, ακούστε. Πηγαίνουν και κάνουν διαδήλωση στην Hellenic Train. Ούτε με νοιάζει ποια είναι η Hellenic Train, ούτε οι Ιταλοί. Αλλά έχω ακούσει τους εμπειρογνώμονες, τους σταθμάρχες να λένε ότι τα τρένα της Hellenic Train είναι ό,τι είναι τα αεροπλάνα και ό,τι είναι τα πλοία για τις εναέρειες και θαλάσσιες μεταφορές. Δηλαδή, τα αεροπλάνα έχουν ευθύνη να απογειωθούν και να κάνουν ένα καλό ταξίδι, αλλά οι αερολιμενάρχες και τα αεροδρόμια την ευθύνη την έχει
η Υπηρεσία Πολιτικής Προστασίας και το αεροδρόμιο, το κράτος δηλαδή. Το ίδιο και για οι λιμενικοί. Δεν έχουν ευθύνη οι Ιταλοί, λέει ο σταθμάρχης του Βόλου. Τον άκουσα, μια ώρα τα έλεγε για το ατύχημα. Προσέξτε, είδα και τα πανό τους, εδώ στη Συγκρού έγινε, ότι τα κέρδη και τα λοιπά. Συγγνώμη, εάν ευθύνονται οι Ιταλοί που είναι εδώ για να κερδίσουν, δεν ευθύνεται αυτός που πούλησε? Γιατί δεν πηγαίνετε στην Κουμουνδούρου που πούλησαν στους Ιταλούς? Δηλαδή, συγγνώμη, είμαι στους δρόμους, τιμώ τους ανθρώπους που αγωνίζονται. Αλλά, συγγνώμη, αυτοί όλοι που κάπου δεν αποφασίζουν, δεν βρέθηκε ένας να πει ρε παιδιά, συγγνώμη, πού ευθύνονται οι Ιταλοί στο ατύχημα? Είπε ένας φίλος, και έχει δίκιο, ευθύνονται, έπρεπε να πούν ότι εγώ δεν κάνω δρομολόγια αν δεν κάνετε την σηματοδότηση. Σωστό, εγώ το δέχομαι αυτό. Αλλά μέχρι εκεί η ευθύνη η βασική πιανού είναι? Γιατί δεν πηγαίνουν στον ΟΣΕ? Γιατί δεν πηγαίνουν στην Κουμουνδούρου που την πούλησε στους Ιταλούς και πάνε στους Ιταλούς? Αυτά δείχνουν ότι εδώ στην Ελλάδα επικρατεί και παραλογισμός και επαρχιωτισμός. Τι να σας πω, δεν ξέρω αν υπάρχει, αν κάνω λάθος, γράψτε σχόλιο να το επανορθώσω, έτσι. Δηλαδή πάμε τώρα στα κόμματα, επικοινωνιακή διαχείριση. Προσέξτε. Δηλαδή, αντί τα κόμματα να αναλύσουν σε βάθος το θέμα, να εντοπίσουν τις παθογένειες του συστήματος που γεννά τέτοια εγκλήματα, όχι μόνο στον ΟΣΕ, αλλά σε όλο το εύρος λειτουργίας των υπηρεσιών του κράτους προς τους πολίτες, αλλά και σε άλλα θέματα υγείας και ασφάλειας, αντί να αναζητήσουν με σοβαρότητα και υπευθυνότητα αξιόπιστες λύσεις, αντί να εντοπίσουν και τα δικά τους λάθη και να βγουν ενώπιον των πολιτών με ειλικρίνεια και να κάνουν την αυτοκριτική τους, να δηλώσουν, ακούστε εδώ, να βγουν και ο ένας και ο άλλος, όσοι έχουν ευθύνες τέλος πάντων, και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο ΠΑΣΟΚ κυβέρνησαν, και να πούν, ακούστε, στη δικιά μου περίοδο έκανα αυτά και αυτά και αυτά τα λάθη, εγώ τα αναγνωρίζω και πλέον αναλαμβάνουμε την ευθύνη να εξετάσουμε όλες τις πτυχές λειτουργίας του κράτους, όλες, και να κάνουμε όλα τα σενάρια, να πάρουμε όλα τα μέτρα, αν ξανακυβερνήσω, να μην ξανασυμβεί τέτοιο, όχι στα τρένα, αλλά σε όλους τους τομείς του κράτους. Έτσι δεν είναι? Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να κάθεσαι και να κάνεις επικοινωνιακή διαχείριση χωρίς να αναλαμβάνεις τις ευθύνες σου και χωρίς να κάνεις και μια τομή και να πεις, κοιτάξτε, εδώ διαπιστώνονται αυτά και δεν θα ξαναγίνουν, όχι μόνο στα τρένα, και εκεί και εκεί και εκεί και εκεί. Και αντί να κάνουν αυτά, τι κάνουν? Ό,τι έκανε ο Ερντογάν. Λοιπόν, και να πω και κάτι. Καταρχάς αυτό έχει μέσα και μια μυρολατρεία. Δηλαδή περιμένουμε την επόμενη συμφορά για να φτιάξουμε έναν άλλο τομέα του κράτους και μετά την επόμενη έναν άλλο τομέα και μετά την επόμενη έναν άλλο τομέα. Είναι λογική αυτή? Συγγνώμη, πέστε μου άμα κάνω λάθος. Και κάτι άλλο. Δηλαδή τι θα πρέπει να περιμένουμε? Να ζήσουμε καμιά εθνική συμφορά, να χάσουμε 2-3 νησιά? Είπε ένας φίλος, λέει, έχουμε τόσα πολλά μέρα, ας χάσουμε άμα είναι να φτιάξουμε και την άμυνά μας. Είναι λογική αυτή? Εν πάση περιπτώσει, επειδή είδα και ορισμένα σχόλια, μην είστε ισοπεδωτικοί και τι θα γίνει τελικά, έτσι κάναμε, λέει, και βγήκε και η Χρυσή Αυγή τότε, και τι να κάνουμε, το βουλώσουμε? Να κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε? Δηλαδή δεν υπάρχει οικογενειοκρατία στη χώρα? Να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε? Σας είπα ότι ετοιμάζουν δύο, ράβουν κοστούμια, πήραν και από μακριά τις διαβεβαιώσεις. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Να περιμένω την επόμενη καταστροφή, έτσι μυρολατρικά? Λοιπόν, αυτά ήταν τα θέματά μας. Να κλείσουμε με ένα, σαν σήμερα, Γρηγόρης Αυξεντίου, ένας Έλληνας της Κύπρου, ένας μαχητής της ΕΟΚΑ που ταπείνωσε τους Βρετανούς. Ποιο ήταν το ηρωικό του τέλος? Ήταν ένας από τους μαχητές που πολέμησαν και ταπείνωσαν τους σκληρούς Βρετανούς στην Κύπρο. Το όνομά του χάνεται στις κορφές των βουνών της Κύπρου. Το είχε αδράξει ο θρύλος. Το τύλιξε το ντύμα της Αθανασίας και το παρέδωσε στις γενιές τις επόμενες ακέραιο. Οι πιο πολλοί τον συζητούν ακόμα, αλλά δεν τον αποκαλούν με το όνομά του. Αετό του μαχαιρά τον λένε και ξέρουν
πως για τον Γρηγόρη Αυξεντίου μιλούν. Μια μέρα σαν σήμερα, ο ήρωας της Κύπρου, ο Γρηγόρης Αυξεντίου, αφήνει την τελευταία του ανάσα πυρπολημένος από αποικιοκράτες, εκπροσώπους του δυτικού πολιτισμού, από τους Βρετανούς δηλαδή, στο κρυσφύγετό του στη Μονή Μαχαιρά. Ο Αυξεντίου από μαθητής εκδήλωσε το μίσο του για τους Άγγλους και την αγάπη του για την Ελλάδα. Σε ηλικία 21 ετών, έδωσε εξετάσεις στην Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, χωρίς όμως να πετύχει. Υπηρέτησε ως έφεδρος ανθιπολογός και το 1952 επέστρεψε στην Κύπρο, όπου μοιήθηκε στην ΕΟΚΑ και ήταν από τους πρώτους που βγήκε οπλισμένος στα βουνά της Κύπρου. Ο Αυξεντίου ήταν ο άνθρωπος του Γρίβα Διγενή, του αρχηγού της ΕΟΚΑ. Προκάλεσε δολιοφθορές στους Βρετανούς που τον κυνήγησαν απεινώς. Οι μάχες με τους αποικιοκράτες ήταν σκληρές και οι Άγγλοι μετρούσαν σοβαρές ανθρώπινες απώλειες. Στην Αγύρτα, στη Λάπιθο, στον Πεδουλά, στη Δευτερά. Στη μάχη των Σπηλιών, στις 11 Δεκεμβρίου του 1955, οι Βρετανοί οπισθοχώρησαν κακήν κακώς, αφήνοντας πίσω τους νεκρούς και τραυματίες. Πρωταγωνιστής πάλι ο Αυξεντίου. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς του 1956, ο Αυξεντίου περικυκλώνεται μαζί με τους άνδρες του στο χωριό Ζωοπηγή. Ακολούθησε σφοδρή σύγκρουση και εκεί ο Αυξεντίου τραυματίστηκε, αλλά κατόρθωσε να διαφύγει. 2 μήνες μετά οι Άγγλοι εισέβαλαν στη Μονή Μαχαιρά, όπου συνέλαβαν αγωγιάτη της Μονής και έπειτα από εξαντλητική ανάκριση τον ανάγκασαν να τους υποδείξει το κρυσφύγετο του Αυξεντίου. Οι Άγγλοι φτάνουν στον τόπο όπου κρύβεται ο αετός του Μαχαιρά και καλούν τους αντάρτες που είναι μέσα ονομαστικά να βγουν έξω. Ο Αυξεντίου διέταξε τους συντρόφους του να εγκαταλείψουν το κρυσφύγετο. Εγώ τους είπε θα πολεμήσω και θα πεθάνω. Και αυτό έκανε. Ακολούθησαν 8 ατέλειωτες ώρες ανταλλαγής πυροβολισμών. Στο τέλος οι Άγγλοι, μανιασμένοι από τη σκληρή αντίσταση του Αυξεντίου και ενός από τους συντρόφους του που τους εμπαραστακόταν μέχρι την τελευταία στιγμή, αποφάσισαν να τους κάψουν. Πότισαν το κρυσφύγετο με βενζίνη και το έβαλαν φωτιά. Ο σύντροφος του Αυξεντίου βγήκε κατακαμένος, αλλά ο ήρωας της Κύπρου βρισκόταν στο κρυσφύγετό του νεκρός πια, καμένος από τη φωτιά που άνεψαν οι Βρετανοί. Γρηγόρης Αυξεντίου. Ο θρυλικός Γρηγόρης Αυξεντίου, ο αγαπημένος μας μάστρος, ήταν νεκρός ξαπλωμένος ανάσκελα. Το αριστερό του χέρι ήταν υψωμένο και από τη μέση και πάνω είχε γίνει κάρβουνο. Το άλλο σώμα καιγόταν. Ήταν τόσο ζεστό που κάηκα μόλις τον άγγιξα. Οι στρατιώτες μου φώναζαν να τον σύρω έξω. Δεν με πίστευαν όταν τους έλεγα ότι είναι νεκρός. Ήταν αδύνατο να παραδεχτούν πως πέθανε οι Βρετανοί. Για να πιστούν πως είναι νεκρός, αφαιρέσανε μια μεγάλη πέτρα από το στόμα του κρυσφύγητου, όπου φάνηκε ο Αυξεντίου νεκρός. Ιστορούσε μετά ο Αυγοστής, ο τελευταίος άνθρωπος που είδε τον Αυξεντίου ζωντανό. Μια σταγόνα από το αίμα σου. Το καρβουνιασμένο του σώμα του αητού του Μαχαιρά τάφηκε την επόμενη μέρα στις κεντρικές φυλακές της Λευκωσίας, στο χώρο που είναι γνωστό σήμερα ως τα φυλακισμένα μνήματα. Ήταν μόλις 28 χρονών. Στον τόπο της τελευταίας μάχης του Αυξεντίου έχει αναγερθεί ένα τεράστιο μνημείο στο μοναστήρι και δεσπόζει και το μνημείο και το τεράστιο άγαλμα του ήρωα. Στο χωριό Ακρίτας στο Κιλκής, όπου είχε υπηρετήσει σαν έφεδρος δόκιμος και ανθιπολογός ο Αυξεντίου, υπάρχει και λειτουργεί το ιστορικό μουσείο φυλάκιο Ακρίτα Γρηγόρης Αυξεντίου, προς τιμήν του. Μπράβο στους εμπνευστές αυτής της ενέργειας. Τι είχε πει ο μεγαλύτερος Έλληνας ποιητής της Κύπρου, ο Κώστας Μόντης, για τον Αυξεντίου? Να πάρουμε μια σταγόνα από το αίμα σου, να καθαρίσουμε το δικό μας. Να πάρουμε μια σταγόνα από το αίμα σου, να μπολιάσουμε το δικό μας. Να πάρουμε μια σταγόνα από το αίμα σου, να βάψουμε το δικό μας, να μην μπορέσει πια ποτέ να το ξεθοριάσει ο φόβος. Αυτά για αυτούς. Θυμάστε το προχθεσινό άρθρο του Γιαννάκη Ομήρου προς τους εναθήνες ασχημονούντες. Για αυτούς που βάλουν και ρίχνουν τα βέλη τους, τα φαρμακερά δηλητηριώδη βέλη τους εναντίον
των Ελλήνων της Κύπρου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και απόψε. Εύχομαι σε όλους έχουμε πρώτους χαιρετισμούς απόψε και ένα κατά το δυνατόν κάτω από αυτές τις μαύρες συνθήκες καλό Σαββατοκύριακο. Καληνύχτα.